Όπα, τι γίνεται, φάσκη και αντιφάσκη. 2 βρε πουτάνες. Σεζόν 2 βρε μαλάκες. Ήρθε η ώρα. Περίμενε. Καταρχάς πότε τελείωσε η πρώτη σεζόν. Εμένα αυτή είναι η απορία μου. Υπάρχει ένα continuity error. Δεν δώσαμε ποτέ φινάλε. Απλά μόνοι μας ήμασταν σε φάση ότι. Διακοπές. Λίγο καλοκαίρι, διακοπές. Διακοπές. Μας έλειπε το πολύτιμο μας μέλος. Και είπαμε fuck it. Ας το κόψουμε στη σεζόν. Είμαι και πολύτιμο μέλος. Φυσικά είσαι founding μέλος πλέον, το ξέρεις. Τι να κάνουμε. Είσαι εδώ από την αρχή. Είσαι η αγάπη μας. Ευτυχώς ή δυστυχώς. Μάγκες, εγώ αυτό έχω να πω. Χειρότερο καλοκαίρι δεν έχω περάσει. Ισχύει. Χειρότερο καλοκαίρι δεν έχω περάσει και ξέρεις ποιοι φτάνει. Ποιοι? Οι τουρίστες μου. Το ρίχνω στους Smooth. τουρίστες. Το ρίχνω στους τουρίστες. Μαλάκα, πόσο smooth. Ρε, οι τουρίστες τρώνω το θέμα. Ξεκινάω τη δεύτερη σεζόν δυναμικά, smoothly. Μετά. Ξεκινάω με. Μαλάκα, όχι. Εγώ νιώθω έξτρα εκτός νερού πάλι, γιατί έχω ξεσυνηθίσει μετά από 3 μέρες, από 3 μήνες τίποτα. 3 μήνες απραγία στο φάσκι και αντιφάσκι. Και είναι απλά ο άλλος σε φάση. Σας λείψαμε καριόλια. Και δεν έχει περάσει μία γαμημένη μέρα. Μισή μέρα δεν πέρασε. Σαν χτες θυμάμαι που γυρίζαμε το τελευταίο επεισόδιο. Δεν ήταν το τελευταίο επεισόδιο. Και το ξέρω. Της πρώτης σεζόν. Η αλήθεια είναι ότι τα γραφικά μας έχουν ανέβει. Upgrades, people. Upgrades. Upgrades, παίζουν upgrades και παίζουν και πολλές εκπλήξεις μέσα στη σεζόν. Εγώ προειδεάζω. Ναι, έχουμε καινούριο στούντιο. Έχουμε καινούριο στούντιο, όχι από επιλογή. Δεν ξέρω αν είναι downgrade ή upgrade, είναι η αλήθεια. Δεν ήταν επιλογή μας το καινούριο στούντιο, η αλήθεια είναι αυτή. Τι θα λέτε ότι είναι upgrade ή downgrade? Είναι upgrade για πολλούς λόγους. Είναι τεράστιο upgrade. Είναι τεράστιο upgrade. Ευχαριστώ. Αλλά παίζει ένα πρόβλημα, είναι μακριά το PC. Και τι σε νοιάζει, Εμένα δεν με νοιάζει, αφού δεν το άγγιζες. χρησιμοποιούσα. Αφού δεν το χρησιμοποιήσω είναι το πρέπει. Ναι, true. Μάγκες, όπως είπα και πριν, το χειρότερο καλοκαίρι που έχουμε ζήσει ποτέ. Και όχι, εντάξει, μπορεί όντως σε κάποιες φάσεις να μην φταίγανε οι τουρίστες. Να φταίγανε και οι ντόπιοι χορηγοί του καλοκαιριού μας. Αλλά μ' αρέσει το πώς το θέτει. Οι τουρίστες ήταν ένα μεγάλο πρόβλημα το οποίο έπρεπε να αντιμετωπίσουμε τουλάχιστον και οι 3 μας φέτος. Μαλάκα, ναι. Το πιστεύω ότι έπρεπε να το αντιμετωπίσουμε και οι 3 μας φέτος. Και είναι καγιολίστικο το πρόβλημα των τουριστών, ρε φίλε. Γιατί δεν ξέρεις πώς να τους αντιμετωπίσεις. Εγώ δεν τους αντιμετώπισα τόσο πολύ. Γιατί σε μια ταβέρνα που έλεγα χωμένη μέσα σε κάτι χωριά, δεν την ήξερε ούτε η μάνα του. Δεν έρχονταν τουρίστες, κάτι παππούδια έρχονταν. Αλλά έχουν από και αυτά. Αλλά και για το παππούδια. Είναι για άλλο επεισόδιο το παππούδια. Ναι, μην χάσεις και δεν πεις για τα παππούδια. Αλλά παιδιά, θέλω να ξεκινήσω με ένα είδος τουρίστα που μου την έδινε χρόνια. Εγώ θέλω να πω story time. Άσχετο. Αλλά μια και λέμε για τουρίστες, ναι. Ωραία, θες να ξεκινήσουμε με το story time. Δεν ξέρω, εσείς τι θέλετε. Λοιπόν, όπως ήμουν στη δουλειά, για όσους δεν ξέρουν, Infodump. Τα αρχίδια μας λοιπόν. Good old traditional φάσκε, τη φάσκε ρε μαλάκα. Έπρεπε. Είπα να πω μια ωραία ιστορία, ξέρεις να το θέσουμε όμορφα. Λοιπόν, για όσοι δεν ξέρουν, δουλεύω σε μια ψισταριά. Σαν ψίστης, πρωτότυπο, wow. Ευχαριστώ. Και ήταν ένα μεσημέρι, δεν είχε ούτε για αστείο δουλειά. Και σκάνε στο μαγαζί 3 νεαρά ηλικία παιδιά και μιλάνε αγγλικά. Και είναι ντυμένοι σαν γαμμένοι πρόσκοποι. Και ένα κορασίδι. Και μιλάνε αγγλικά και είναι ντυμένοι σαν γαμμένοι πρόσκοποι. Όταν λες σαν πρόσκοποι προσδιορίσε. Κανονικά, τη στολή του προσκόπου, φίλε. Και το μαντίλι όλο, the whole fucking set. Τι ήτανε, ξένοι πρόσκοποι ήταν? Ναι. Και πάνε στο και πάνε στο σερβιτόρο και αρχίζουν και του μιλάνε στα αγγλικά. Ο σερβιτόρος μας, by the way. Μία παρένθεση. Επειδή θέλω να θυμηθεί ο κόσμος μια παλιά τάκα. Τέντι, θέλω ένα τσιγάρο. Για την ατάκα μόνο, Για την ατάκα μόνο, γιατί καπνίζω μόνο τα τσιγάρα σου. Έτσι. Λοιπόν, και μιλάνε στο σερβιτόρο, ο σερβιτόρος δεν ξέρει αγγλικά. Και απλά του λένε ότι ωραία, πηγαίνετε στο αφεντικό. Το αφεντικό έχει κάνει 15 χρόνια στην Αμερική, ξέρει καλά αγγλικά. Και του στέλνουν στο αφεντικό. English speak, αφεντικό speak English. Έτσι. Boss English. Μιλάει το αφεντικό, βλέπω τα παιδιά φεύγουν απογοητευμένα και έρχεται μέσα. Αφεντικό, τι έγινε, τι θέλανε τα παιδιά, γιατί τα διώξατε? Η γυναίκα μου κάνει,
θέλουν να μπουν μέσα στην κουζίνα να σε γυρίσουν βίντεο σαν διαφημιστικό πάνω σε δουλειά που δεν έχεις. Ναι. Τι εννοείς τη δουλειά που δεν Γιατί δεν έχεις? είχε δουλειά ρε μαλάκα, οπότε θα γυρίσουν τι, εγώ απλά να κάθομαι. Ναι. Με αυτή την έννοια το είπα. Μαλακές, πώς είναι στο... νομίζω θα γινόμουν TikTok. Αν το αφεντικό δεν έλεγε όχι, θα γινόμουν Θα TikTok. γινώσουν ένα TikTok, ναι. Και τώρα το αστείο είναι ότι όντως έχω γίνει TikTok. Αυτό ήταν το story time. Ναι, τι περίμενες μαλάκα. Περίμενα κάτι με τουριστικό ρε μαλάκα. Τουριστικό ήταν γιατί ήταν χαμένοι τουρίστες. Ρε μαλάκα, ήταν πρόσκοποι. Και... Το ότι είναι ξένοι δεν σημαίνει ότι είναι τουρίστες. Ναι, ρε μαλάκα, ήταν συγκεντρωθείτε. ντόπιοι Θεσσαλονίκη, έχεις Μαλάκα, δίκιο, συγγνώμη. δεν σημαίνει ότι κάνουν τουρισμό. Λοιπόν, ακούστε, υπάρχει ένα πρόβλημα. Ωραία. Οι τουρίστες έχουν έρθει για έναν και μόνο λόγο. Για να κάνουν τουρισμό. Με ό,τι συνοδεύεται αυτό. Νόμιζα ότι Τώρα. έλεγες για να καταστρέψεις τη χώρα. Το να σπάνε τα αρχίδια τα δικά μας είναι το κυριότερο. Είναι ένα πολύ ωραίο side effect. Ναι, έχουν έρθει για να κάνουν τουρισμό. Να τα πιούνε και να τα σπάσουν. Να δούνε μουσεία. Πολλά. Για να πούνε ότι κάτι και κάνουν. Και κάτι κάνουν. Ναι, κάτι cultural. Κάτι κάνουν. Φυσικά, Έχουν φυσικά. έρθει και άλλοι οι οποίοι απλά έρχονται στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε. Παράδειγμα για να δουν την πόλη, ας πούμε. Τουρισμός. Και καλά να δουν τα αξιοθέατα. Τώρα, εμένα περισσότερο από όλους, ξέρεις ποιο με τους πάντα. Ποιοι Οι μούφα τουρίστες. είναι οι Οι μούφωτες? μούφα τουρίστες είναι τουρίστες οι οποίοι έχουν έρθει εδώ πέρα για να τα σπάσουν και να τα πιούνε. Αλλά την ημέρα θα πάνε να δουν και ένα μουσείο. Χωρίς να καταλαβαίνουν τι γίνεται, γιατί είναι έσω. Απλά πάνε για να πάνε. Απλά πάνε για να πάνε. That's the Και point. είμαι σε φάση, ρε προ, τι κάνεις? Δηλαδή, είσαι το προηγούμενο βράδυ λευκή άμμο, τα πίνεις, γίνεσαι μπουρδέλο, και την άλλη μέρα που πας στο Λαογραφικό Μουσείο της Θεσσαλονίκης να καταλάβεις τι. Τι θες, βρε μαλάκα, Άγγλε, φύγε από το σπίτι μου! Τι θες? Γιατί κάνεις μου σπίτι σπάχνει, σου? Να σου πω κάτι. Τι είναι σπίτι από το σπίτι, στο Κάτσε μπούτσο. την Αγγλίδα, τη φίλη του, ρε φίλε. Εκεί. Και αυτός τι ήρθε να κρατάει το φανάρι. Κρατάει το φανάρι. Όμως να δώσω στραβού δίκιο, γιατί οι Αγγλίδες στα πάρτι και στα clubs, top, κορυφή, οι τύψες δεν ξέρουν που να σταματήσουν. Δηλαδή, άμα τους δώσεις ένα τάλιρο και τους πεις πάμε για μια πίπα, θα τους πούνε ναι. Ξέρουν να κουνιούνται πάρα πολύ όμορφα. Πίνουνε το κόλλο τους. Αν είναι σαλίδες έχεις πετύχει που είναι έτσι και λίγο πιο σκούρο. Ναι. Το καλοκαίρι και απλά. Ήρεμα, θα βγάλουμε καλά μάτια εδώ μέσα. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά οι ξένες τουρίστριες, άμα δεν γίνουν τριμπούρδελο σε φάση να ξερνάνε, είναι ό,τι καλύτερο. Αλλά θα κράξω τώρα. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Θα κράξω τώρα ήρθε η ώρα να κράξω. Γι' αυτό... Γιατί όταν είσαι τουρίστρια Αγγλίδα και λες στη μάνα σου, μάνα θα πάω διακοπές στην Ελλάδα φέτος, η μάνα σου τι σου λέει? Πάνε παιδάκι μου καλά να περάσεις. Γιατί εγώ πιστεύω ότι οι μανάδες ξέρουν τι γίνεται στην Ελλάδα το καλοκαίρι. Μπορώ να έχω έναν τύρα, αδερφέ μου. Ευχαριστώ. Αδελφέ Χριστό. Αδερφέ Χριστό. Γιατί είμαι σίγουρος ότι οι μανάδες τους ξέρουν τι γίνεται το καλοκαίρι. Πιθανότατα έτσι γεννήθηκαν. Ναι, πιθανότητα ήταν και ο λόγος που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στη ζωή. Αλλά Είναι το meme ρε. Ότι πήγα τουρίστρια στη Μύκονο, βρέθηκα με 3 παιδιά. δεν είναι καν meme, ρε μαλάκα. Έχω θείο που έχει κόρη στη Σουηδία από τουρίστρια. Μάγκες. Μαλάκα, να σου πω κάτι. Runs in the family, true. Αλλά να σου πω κάτι, ρε φίλε. Γιατί να θες να γίνεις τόσο κολοτριπίδα σε μια ξένη χώρα? Λοιπόν, δεν νομίζω ότι καταλαβαίνω. Έχω την εντύπωση στο μυαλό μου, μπορεί να κάνω και λάθος, ότι οι περισσότεροι ξένοι δεν πίνουν όσο πίνουμε εμείς εδώ. Τι εννοείς, ρε μαλάκα, έχεις δει πως πίνουν οι ξένοι στα κλαμπ? Φίλε, δεν έχει να κάνει θέμα ποσότητας. Γίνονται χάλια, αλλά θα συνεχίσουν να πίνουν οι τουρίστες. Αυτή είναι η μαλακία τους. Ναι, Θα πάει ο άλλος δεν 5 έχουν ώρα το μέτρο. πρωί, θα ξερνάει, θα ξεράσει μία έξω από το mini market που θα μπει, να πάρει μία εξάδα μπύρες, να βγει έξω να ξαναξεράσει και να πάει στην παρέα του να τις πιούνε. Και να ξερνάνε μετά στην παραλία. Έτσι να είναι τα παραλία. Ναι, αλλά είναι αυτό ρε φίλε, ότι δεν μπορούν να πιούνε όσο πίνουμε εμείς, οπότε απλά παίρνουν. Και όσο περισσότερο πίνουν, τόσο περισσότερο σποτίζουν για να κάνουν καλύτερο λογαριασμό. Από το που το είπα να πίνουν από τα 21 και μετά. Δεν έχουν πει. Ναι, ρε μαλάκα, κανάλια. αλλά ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι κάνουν 800 ευρώ λογαριασμό, ρε μαλάκα, στα κλαμπ. Δηλαδή δεν είναι ότι δεν πίνουνε. Πίνουνε. Ναι, πετάνε και μπόμπες. ξεκάθαρα. Είναι και αυτό, παίζει και αυτό το ρόλο του. Ότι πίνουν μπόμπες κυρίως και στα αρχίδια του καταστηματάρχη. Τι θα έπρεπε να τους δώσει κατά στην αρχή άρχισα να μου να μόνο μπόμπες θα τους έδινε. Μαλάκα, κάτσε ρε φίλε, τι, μου έρχεται ο Άγγλος εδώ πέρα να μου πιει ουίσκι, θα του το δώσω 20 ευρώ όσο το παίρνω? Ούτε καν, θα του δώσω το μισό μπουκάλι ουίσκι και το άλλο μισό μπόμπα,
Θα φυλάξω το άλλο μισό ουίσκι για να φυλάξω και λεφτά, να πληρώσω δηλαδή 10 ευρώ και θα το χρεώσω και 90 ευρώ. Τι, πόσο είναι αυτό, 100% κέρδος είναι αυτό. Ούτε καν, αυτό είναι 1000% κέρδος. Τι λέει, δεν θα το κάνεις εσύ αν είσαι επιχειρηματίας. Θα το κάνεις. Εσύ δεν θα το κάνεις αν είσαι. Θα το κάνεις. Δεν φταίνει οι επιχειρηματίες. Μ' αρέσει που ποτέ για μας. Εγώ δεν θα έκανα μόνο αυτό. Μα ναι, αυτό δεν γίνεται. Πρέπει να Γιατί φίλε, 50% να... Όχι. Θα σου πω, ξεκινάς με ένα καθαρό μπουκάλι για να νομίζουν ότι όσο ακόμα έχουν γεύση ότι πίνουν καλά. Όχι, ρε μαλάκα. Όχι. Ξεκινάς με ένα καλό. Ούζο. Ξεκινάς με ένα καλό μπουκάλι. Τους το δίνεις, λένε «Ω, τι γαμάτο και καλό ποτό και από εδώ και από εκεί». Στο δεύτερο ποτήρι έχουν γίνει ήδη πουτσα. Οπότε από εκεί και μετά τους πετάς μπόμπα. Μπόμπα στην μπόμπα. Και στα αρχίδια σου. Και δεν καταλαβαίνουν τίποτα πάνω στην γιατί ό,τι και να πίνουν το ξερνάνε. Αυτό είναι μόνο στους τουρίστες, γιατί υπάρχουν και τελειωμένοι, ξέρω εγώ, τις χώρες που απλά ξημεροβραδιάζονται σε μια μπειραρία και πίνουν, ξέρω εγώ, 10 λίτρα μπύρα τη μέρα και είναι με τα κομπλέ. Εντάξει, άλλο αυτό. Μετά πάνε σπίτι, θα πάρουν τη γυναίκα, θα πάρουν τα παιδιά, μετά θα πάνε στην μπειραρία. Θα πάνε να κατουρίσουν κιόλας και τα Δεν κατουράνε. Βασικά, δεν κατουράνε στις τουαλέτες. Όπου βρουν. Μαλάκα, δεν υπάρχει τουρίστας που να έχει κατουρίσει την τουαλέτα, πιστεύω. Όλοι οι τουρίστες κατουράνε σε πεζόδρομους, σε στενά και ενίοτε σε κεντρικούς δρόμους. Εντάξει, πες στη θάλασσα κατουράς και εσύ, μαλάκα. Όχι. Εγώ δεν κατουράω τα θάλασσα, συγχαίρομαι. Μαλάκα, είσαι περίεργος. Είναι ένας λόγος από τους οποίους δεν μου αρέσει η θάλασσα. Άρα είσαι περίεργος. Γιατί δεν κατουράς μέσα της. Και τα 10 μπάνια τα έκανα γιατί ήμουν παρέα. Exposed. Μόνος του. Έγινε self-burn αυτό. Ήτανε... Μ' αρέσει το πόσο ύπουλα το είπε. Δεν ξέρεις. Ποτέ δεν ξέρω. Όταν θα φτάσουμε τα 4K views και λίγα λέω. Λίγα λέω. Σου λέω όταν φτάσουμε τα 4K. Να κοπεί αυτό στο μοντάζ τώρα. Να μην κοπεί καθόλου στο Δεν θα μοντάζ. κοπεί τίποτα στο μοντάζ. Αυτό ίσα ίσα θα γίνει και promotion τώρα. Θα το βάλω favorite part μαλάκα στο YouTube. Εκεί που είναι τα περισσότερα clicks θα βγει αυτό μαλάκα. Έτσι. Θα δεις τα views πώς μαζεύονται. Αλάνια μου, δεν γίνεται να ζήσω άλλο καλοκαίρι με τουρίστες και τουρίστριες να κατουράνε στους πεζόδρομους. Πήγα Ρόδο πέρσι το καλοκαίρι, γιατί φέτος δεν έπαιζα κάπου. Πουδενά. Δεν πληρώνω το YouTube. Δεν πληρώνει το podcast ακόμα. Elon Musk, άμα τα ακούς αυτό, αγόρι μου, πες μια χωρική ρε μαλάκα. Τι είναι 100 ευρώ για σένα, ρε μαλάκα. Τι είναι 100 ευρώ για σένα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, είναι 100 στάρικο στην καθένα. Ή το άλλο καλύτερο sponsor που μπορούμε να πάρουμε. Καρέλια. Το sponsor. Ναι, συγγνώμη. Άμα το ακούει κάποιος γιος του Καρέλια αυτό, ας πούμε. Ένας από τους Suns. Ένας από τους Suns. Ένας, δεν μας ενδιαφέρει ποιος. Παίξτε ρε μαλάκι σε ένα πακέτο το μήνα φέρτε. Θα βγουν τα τσιγάρα μας τουλάχιστον. Ένα πακέτο το μήνα ρε μαλάκα. Θα βγουν ένα βγει πακέτο σε χαλάει από το τίποτα. Λοιπόν, Πόσο? ακούστε. Ήθελα να πω κάτι. Πήγα πέρσι τη Ρόδο το καλοκαίρι που είχαμε χρήματα. Ωραία, που είχαμε την καφρά. Και κατουράγανε όλοι οι Ρώσοι, οι Σέρβοι, οι Άγγλοι, οι Σουηδοί στην Ορφανίδου. Μέσα στο δρόμο, μαλάκα. Απλά να έχει βγάλει άλλη το μουνί της έξω και να κατουράει. Να έχει βγάλει άλλο στο ματζαφλάριο το έξω και να κατουράει. Μαλάκες. Τα μαγαζιά έχουν τουαλέτες. Πάνω από τα 70 έχει το δικαίωμα να κατουράς στον δρόμο. Και αυτό είναι αρσενικό. Ναι. Και μπροστά από δημοτικό. Εντάξει, το γάμισες. Πάντα έτσι. Αν είναι βράδυ. Γιατί κονόμια το Optional. Ναι, αλλά το θέμα είναι. Άλλο είναι το θέμα. Μαλάκες τουρίστες σταματήστε να κατουράτε. Σταματήστε ακράτα να κατουράτε. Μαλάκα, λοιπόν. Τώρα κάτι σκέφτηκα. Τύπος τουρίστα που συχαίνομαι. Είναι ο καλοκαιρινός τύπος. Ένας τύπος δηλαδή που όλο το χειμώνα δεν έχει ζωή. Έχει 0 ζωή. Αλλά το καλοκαίρι θα είναι άλλος άνθρωπος. Θα είναι αυτός που όλο το χειμώνα κοπανιάζει στο γυμναστήριο. Κοπανιάται, έχει κάνει κορμάρα. Το παιδί respect που έχει κάνει κορμάρα, αγόρι μου, εντάξει, okay. Και όλο το καλοκαίρι. Δεν ξέρεις. Δεν το κουμπάς. Δεν ξέρεις. Μόνο το φλωτάτι. Δεν ξέρω για τι πράγμα μιλάτε, αλλά εντάξει. Λογικά κάτι τα ξέρετε. Ναι. Αλήθεια, ρε μαλάκα, σοβαρά. Τι λες, μαλάκα, ένας καινούριος κόσμος ανοίχτηκε μπροστά μου τώρα. Ξέρω ότι είναι ο χλωτάπιτας. Νίκο, το ξέρεις. Ότι στα περισσότερα.
Όσο ζεις μαθαίνεις εδώ. Στο φάση για τις μάγες και μαθαίνετε καινούργια πράγματα. Εντάξει. Λοιπόν, και τι θέλω να πω. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος κοπανιέται όλη τη μέρα, όλο το χειμώνα στο γυμναστήριο, κάνει χωμάρα, congratulations, αλλά δεν γίνεται μετά να μου βγαίνει στο καλοκαίρι, λες και είσαι μάνα, μαλάκα. That's the fucking point. That's not the fucking point. Κάτι για το χειμώνα είναι σε μάγκας. Όχι, that's the point. Είναι summer body, bitch. Μαλάκα, summer body, χτίζεις για τον εαυτό σου. No. Ναι. Το έχεις, οκ, δείξ' το, αλλά δεν γίνεται να έρχεσαι. Αλλάξοκολλιές. Αυτός που μας λέει για το φεμινισμό, ξέρω εγώ, my body, my choice. Τώρα το λέει. Γιατί my body, my κολλάει αυτό, μαλάκα. Αυτό δεν είπες μόνο τώρα. Καμία σχέση. Για πλάτη κολλήσει εδώ τελείως. Έχεις κολλήσει τελείως. Εγώ σου είπα δείξ' το, αλλά το θέμα είναι ότι απλά ρε φίλε, δεν χρειάζεται να την πέφτεις ό,τι μονή κινείται. Πρώτον αυτό. Πρώτο και κύριο. Set fucking who. Set fucking who ρε μαλάκα, τι set fucking who. Άμα δεν μ' αρέσει άλλη δεν πάνε να την πέσω. Δεν πάνε να την πέσω χοντρές ας πούμε. Δεν πάνε να την πέσω φασαίες. Ίσως. Γιατί άλλοι τα βίζω λίγο στις γυναίκες μου. Τι compilation μου λες ατάκια σου κάνεις. Αλλά ρε φίλε, έχει ένα στάνταρ, κάτι ρε μαλάκα. Δεν γίνεται να έχω εγώ κοπέλα να την έχω φέρει να πιούμε ποτάρες, να περάσουμε όμορφα και να έχεις να την πέφτει με ένα δίπλα. Μαλάκα θα σε φάνε τα σκυλιά, σοβαρεύσου. Θα σου κόψω την πουτσα και θα την κάνω κοιμά. Μα το διανοείστε. Υπάρχουν τέτοιοι τυπάδες. Υπάρχουν τυπάδες οι οποίοι θα έρθουν να την πέσουν στην κοπέλα σου απλά και μόνο επειδή πιστεύουν ότι είναι πιο ωραία από εσάς. Και αυτοί μου τις πάνε, μου τη δίνουν. Και είναι κυρίως το καλοκαίρι. Είναι αυτοί οι οποίοι κρύβουν όλο το χειμώνα το σώμα τους και το δείχνουν το καλοκαίρι. Γιατί δεν έχουν κάτι άλλο να δείξουν. Επίσης, δεν είναι μόνο αυτό, ρε. Είναι το ότι ο χειμώνας είναι η εποχή του ζεύγους για κάποιο λόγο. Ενώ το καλοκαίρι είναι η εποχή που γάμαστε αδέσποτα. Α, ναι, επίσης κορίτσια όταν πιάνει Αύγουστος πρέπει να χωρίσετε. Όταν πιάνει Αύγουστος πρέπει να χωρίσετε. Το αντίστροφο είναι. Όχι, όταν πιάνει Αύγουστος πρέπει να χωρίσετε. Γιατί? Για τον Αύγουστο πας διακοπές, μάλλον. Είναι στις αρχές του καλοκαιριού χωρίζεις. Φάση Ιούνιο, θα σου πάρω το κινητό ρε μαλάκα. Σ' ακούω ρε ηλίθεια. Λέω φάση Ιούνιο, τότε χωρίζεις για να έχεις όλο το τρίμηνο. Να πηδιάσαι εσύ τώρα. Έτσι. Ναι. Και από Σεπτέμβρη βρίσκεις το καινούριο. Αλλά το γεγονός ότι έχεις αγόρι είναι irrelevant το καλοκαίρι. Το νιώθεις. Ειδικά άμα πας διακοπές με τις φίλες σου. Πριν από λίγο εσύ δεν έλεγες ότι μίσους ότι τυπά που θα έρθει να το πέσει. Ρε φίλε, άλλο να είμαι δίπλα της και άλλο να μην είμαι δίπλα της. Μπρο, άμα δεν είμαι δίπλα της, πάνε κάνω τη γουστάρεις. Δεν με νοιάζει. Αν είμαι δίπλα της, είναι ασέβεια προς εμένα. Προς έναν άλλον άντρα. Οι άντρες θα έπρεπε να είμαστε ενωμένοι. Μαλάκα. Σοβαρευτείτε. Σοβαρευτείτε. Και με σοβαροί είμαστε. Καταλαβαίνω. Το γιγνώσκεις αυτό. Ο επόμενος τύπος τουρίστα είναι αυτοί που. Ρε φίλε, πώς να τους χαρακτηρίσω. Με δύο λέξεις δημόσια τσόντα. Απλά έχουν πάει διακοπές για να πηδηχτούν παντού. Για το OnlyFans content. Πανελλήνιες και πάνε Ιωπάρο δηλαδή. Ναι, και αυτοί. Αλλά. Εντάξει, και τι εννοούν, ξέρω εγώ. Α, εννοείς που πηδιούνται ασύστολα όπου και να βρουνε. Ναι. Να είμαι εγώ τώρα στην Άξο, ρε. Ναι. Να έχουμε πιει τα ποτά μας, να έχουμε κάτι την παραλία, εμείς να κοιμούνται στις ξαπλώστρες, οι άλλοι εμείς απλά να μιλάνε. Και απλά να ακούω ένα τέτοιο. Καλή φάση. Και μαλάκα να νομίζω κάποιος να τρέχει και να ψάχνουμε από πέρα εδώ και απλά να βλέπω να πάω παίρνει μια τύψη από μέσα, ξέρω εγώ, μέχρι τάμους. 20 μέτρα πιο δίπλα. Α, απλά πηδιόντουσαν στα 4, ας πούμε. Εντάξει, να σου πω κάτι. Δεν μου τις πάνε γιατί παίρνω μάτι. Αλλά όντως γκαιτερούμε μαλάκες. Δηλαδή, εντάξει, δεν τρέπεστε καθόλου. Μπορεί να σε πήγε μετά. Πάτε σε μια ταβέρνα, ξέρω εγώ. Να σου πω εγώ στην τουαλέτα. Κάνετε μου λίγη τουαλέτα, καμιά στην τουαλέτα. Και μετά βγαίνετε έξω και δεν έγινε τίποτα. Αυτό είναι ωραίο, ρε φίλε. Ρε φίλε, όχι όμως όταν σε βλέπει όλο το μαγαζί να κάνεις αυτό. Όταν σε ακούει όλο το μαγαζί να κάνεις. Όχι, παιδιά, εγώ μην παίρνω του σεξ στην τουαλέτα. Κατάλαβες την ώρα. Το είπες με μια απογοήτευση. Και δεν μ' αρέσει που είσαι γεμάτος απογοήτευση. Κατάλαβες την μαλάκα. Δεν να σου πω πώς ξεκίνησε η μέρα μου. Πώς? Ξυπνάω επειδή με πήραν τηλέφωνο 2 η ώρα το μεσημέρι. Ναι. Ποιος έψαχνε 2 ώρα το Ο μεσημέρι? Μάριος. Εσύ φταίς! Γιατί ξέρω τι ακούς. Μετά κοιμάμαι μέχρι το βράδυ. Ξυπνάω. Μου λέει αυτός, ξέρω εγώ, 1 και 10 να βρεθούμε. Ναι. Και εγώ πήγα παρά 5 γιατί νόμιζα ότι παρά 5 ήταν. Γιατί Ναι. έφτασα. Μου λέει παρά 10 και 10 ήταν. Ξύπνησα, βγήκα από το σπίτι χωρίς να έρθει μια του χρόνου. Εντάξει, αυτό τι εσύ φταίς, μαλάκα.
Πάρε ένα ρολόι, ρε μαλάκα. Άνοιξε το γαμμένο σου κινητό. Σου βάλει ένα ρολόι στον τοίχο, ρε μαλάκα. Είχα ρολόγια και τα κοίταγα τα ρολόγια. Και ήμουν σε φάση, οκ, ξέρω εγώ, θα πάω 2 λεπτά και πριν ξέρω εγώ να στρίψω ένα τσιγάρο να κάνω αυτά. Και κατέληξα να κάνω ένα. Εντάξει, κάνει 2 τσιγάρα. Αυτό έγινε, αλλά καταλαβαίνεις το λαβό. Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί αυτή είναι κακή μέρα. Ρε φίλε, είναι γιατί έχω πολλός σήμερα δεν... Θολωμένος. Είναι θολωμένο το παιδί. Θολωμένο. Λοιπόν, ακούστε. Δεν κρίνω την απογοήτευση. Θα κρίνω όμως τις τουρίστες που θα πω τώρα. Σας έχω πάει παγκόλο σήμερα, μαλάκες. Τι transition είναι αυτά σήμερα, εντάξει. Σας. Λέω μαλακές άκυρα. Συνεχίζει. Και η content creator, μαλάκα. Content creator. Ήταν το κάλεσμά του. Φαινόταν. Το podcasting. Γενικά, το content creation. Content creation. Κρίμα που δεν έχει τα technical aspects. What do you mean? What's your point? Όλα τα behind the scenes πράγματα. True. Ναι. True. Αν και τότε δεν θα είχαμε δουλειά, λέει. Δεν θα έχεις δουλειά. Λοιπόν, ακούστε. Τύπος τουρίστα που συχαίνομαι, το 18χρονο που θα πάει ή ο Πάρο να πηδηχτεί. Βασικά, μετά τις Πανελλήνιες. Θα σου πω γιατί, ρε μαλάκα. Γιατί όλοι πάνε Πάρο. Εντάξει. Μαλάκα, πάνε όλοι Πάρο. Βουλιάζει το νησί κάθε χρόνο. Δεν καταλαβαίνω. Πηγαίνετε κάμπινγκ σαν μοφράκι. Το γάμισες. Άλλο βούλιαγμα εκεί. Αυτό είναι για πιο μετά. Πρέπει να κράξω πρώτα. Πρέπει να πάμε στο 50. Μην ξεχνάς τη σειρά. Δεν έχω φτάσει ακόμα στο 50 για να κράξω στους φασέους. Φασέες πρέπει να κάνετε λίγο υπομονή. Θα μιλήσω και για σας, αγάπης μου. Πιο μετά. Λοιπόν. Τι πούσικο ήταν αυτό το βλέμμα. Λοιπόν. Αφού, εντάξει, φαινόταν that's very gay though. Και στο λέει ένα gay άτομο. Inside, ελπίζω εσύ που το πες αυτό πρώτος να το ακούσεις κάποια στιγμή. Ελπίζω και αυτό. URL, πάμε, στείλ το. Κολωνώ. Καθόλου. Λοιπόν, ακούστε. Συχαίνομαι τα 18 χρόνια που πάνε ή ο Πάρο, γιατί βλέπω τα ίδια story 35.000 φορές. Βλέπω τις ίδιες δημοσιεύσεις 35.000 φορές. Και εκτός αυτού, εκτός το ότι βλέπω τα ίδια story για τις ίδιες δημοσιεύσεις 30.000 φορές, μαλακά, κάνετε ακριβώς τα ίδια πράγματα. Πάτε ακριβώς στα ίδια μαγαζιά, πάτε στις ίδιες παραλίες, πάτε στα ίδια βράχια για να βγάλετε φωτογραφίες. Μαλάκες, σοβαρά, ρε. Φοράτε τα ίδια μαγιό. Τα ίδια μαγιό. Από το Shane, εννοείται. Πλέον. Μα και όσοι είστε που συνοδεύετε κοριτσοπαρέα και πάτε διακοπές μαζί με την κοριτσοπαρέα, είστε beta males μέχρι αηδίας. Άμα είναι να πας ή ο Πάρο με κοριτσοπαρέα, μαλάκα είσαι beta. Γιατί ή ο Πάρο θα πηδηχτείς. Ή έχεις δεν έχεις παρέα. Δεν γίνεται. Άμα πας ή ο Πάρο καλοκαίρι με 18χρονα που έχουν βγει μόνο και μόνο για να το φάνε και δεν πηδήξεις, είσαι πεταμένος. Είσαι πεταμένος. Και άμα πας ή ο Πάρο με την κοπέλα σου, να ξέρεις ότι κάποιος θα γαμίσει την κοπέλα σου. Και αν ήταν φίλοι. Αν ήταν, είναι ήδη beta males, ρε μαλάκα, με είναι φίλοι. Είναι ήδη beta males. Τι εννοείς? Τώρα τι, θα πιάσουμε τη συζήτηση μεταξύ αντρικής φιλίας και γυναικής φιλίας. Αυτό το κρατήσω για ειδικό επεισόδιο. Πρέπει να φέρουμε καλεσμένοι για να γίνει αυτό το επεισόδιο. Ναι, εγώ σου είπα πως θέλω να το κάνω αυτό το επεισόδιο. Θα είναι πολύ κραχτό, ρε φίλε. Θα είναι πολύ κραχτό. Αλλά εντάξει, θα γίνει γι' αυτό, παιδιά. Να ξέρετε, όσοι μας ακούτε οι ακροατές μας, θα υπάρξει ένα τρελό επεισόδιο πολύ. Θα είναι με πολύ inside joking, αλλά πιστεύω θα σας αρέσει. Θα μπουνε, μαλάκα, τέλος, μετά θα κάτσω και θα φτιάξω cards, ξέρω εγώ. Αυτό το στυλ δημιουργήθηκε τότε. Κάπως έτσι, ναι. Θα είναι με bullets. Δεν είναι ένα επεισόδιο με καθοδίκης. Λοιπόν, οπότε ακούστε. Όσα 18 χρόνια τελειώνετε τις Πανελλήνιες και έχετε αποφασίσει να πάτε Πάρο, πηγαίνετε. Αλλά πηγαίνετε με άτομα του ίδιου φίλου με εσάς, για να περάσετε ωραία. Όσοι 18χρονοι έχετε τελειώσει τις Πανελλήνιες και θα πάτε Πάρο με την κοπέλα σας, χωρίστε. Αντίριο στην κοπέλα. Είχατε κοπέλα. Μετά ήταν λίγο πιο ανοιχτά. Σαν να άλλαξε. Ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί να είναι ήδη πιο ανοιχτά. Why do you underestimate him? Θα ψαχτεί η κοπέλα, ρε, κάτι θα βρει. Φέρνω. Μιλάμε για Πάρο, that's my limit. Ρε φίλε, μου αρέσει. Θα το σπάσω που περάς! Όντως! Άσε κινητό. Νίκο. Εν τω μεταξύ αυτός δεν μας έκραζε στη σύντομα. Αυτό, ναι. Τώρα το κλείνω. Έλα, το κλείσα. Εμείς θα μην μιλήσουμε. Το κλείσα, ρε μπάσταρδα. Όχι.
Το κλείσα γαμημένα. Το ξαναπήρε. Το κλείσε, το πόσχομαι. Εδώ λέγαμε να ρίξουμε το διάλειμμα. Όχι ρε μαλάκα. Έχουμε ένα 5 λεπτό ακόμα. Έχουμε ένα τάλιρο. Έχω ένα τάλιρο να δώσω ακόμα για τα 18 χρόνια, γιατί ξέχασα να πω. Για τους 18χρονους οι οποίοι πάνε ή ως άμμο και ανάξω. Δεν φεύγεις. Θα κάτσεις. Γιατί τώρα θα σε κράξω. Ναι. Γιατί δεν γίνεται ένας 18χρονος για πηγαίνεις να έξω. Πήγες να έξω. Είχες πάει. Oh fuck, πάμε. Βάλω το στη γωνία του, παρακαλώ. Μπρο, εγώ απλά θα το απολαύσω. Γιατί πήγες να έξω? Γιατί πήγα να έξω? Γιατί ήταν πιο φθηνά από πάρα. Τον αέρα μου να αλλάξω. Ψόφα. Και επίσης, εγώ τη βρίσκω να βλέπω μια μεγάλη πόρτα από μάνα. Τι ήθελα να βλέπω μια μεγάλη πόρτα από μάνα. Είσαι 18 χρονών. Ναι. Έχεις τελειώσει πανελλήνιες. Ναι. Έχουν βγει τα αποτελέσματα. Ναι. Ωραία. Έχεις περάσει τη σχολή που δεν ήθελες. Σωστά. Όπως όλοι. Ωραία. Εκτός από 5-6 που χέζανε στον καναπέ τους. Λοιπόν. Στο κουβά στη γωνία, τα έχουν πει άλλοι, δεν θα τα ξαναπώ. Λοιπόν. Έχεις τελειώσει. Έχεις πάει πανελλήνιες. Έχεις τελειώσει πανελλήνιες. Πάνε όλες οι γνωστές σου πάροϊο. Ωραία. Όλες όμως. Μουνιά που ήθελες να γαμίσεις όλο το Λύκειο. Μουνιά που δεν γάμισες όλο το Λύκειο. Μουνιά που γάμισες το Λύκειο. Το Λύκειο μου θέλω να σου πω τι. Παρέες σου. Ξέρω ότι είχε το Λύκειο σου, μαλάκα κι ήμουνα. Μην ξεχνιέσαι. Μην ξεχνιέσαι. Ναι, έχεις κάνει σκάφη. Λοιπόν. Το έχεις για πίθανο. Λοιπόν. Ξέρεις ότι όλες οι γνωστές, οι φίλες σου, οι φίλες φίλων σου, οι ξαδέρφες σου, οι φίλες των ξαδερφών σου, όλες όσες έχουν μουνί ανάμεσα από τα πόδια τους, έχουν πάει πάρο, ίο, και εσύ αποφασίζεις με την παρέα σου, πουτσοπαρέα, ψολοπαρέα, να πας να έξω. Είσαι βλάκας. Πλήρωσε 20 ευρώ παραπάνω και τράβα πάρο ρε μαλάκα. Πλήρωσε 20 ευρώ παραπάνω και τράβα ίο. Για πολύ απλούς λόγους. Και σε κλαμπάκι να μην πεις, θα γίνεται της καριόλας. Και σε κλαμπάκι να μην πας, να μην δώσεις φράγκο. Να δώσεις μόνο διαμονή και φαγητό. Τίποτα άλλο. Να μην δώσεις ούτε καν για ποτό. Στον δρόμο ή στην παραλία που θα πας να την αράξεις. Brother, δεν ξέρεις γιατί κολοτρυπίδια θα δεις. Δηλαδή, θα δεις την κοπέλα που γούσταρες έχεις κράσει όλο το Λύκειο, ρε μαλάκα. Θα είναι σίγουρα στην Πάρο. Σίγουρα θα είναι στην Πάρο. Σίγουρα θα είναι στην Ιω. Μάθε που πάει και πήγαινε κι εσύ. Είναι σίγουρο γαμίς. Σίγουρα θα σου κάτσει. Όσες αντροπάρει. Μαλάκες, λοιπόν, όσοι είστε 17 χρόνων τώρα. Τώρα που ακούτε αυτό το podcast, είστε 17 χρονών, θα γράψετε Πανελλήνιες και του χρόνου θα πάτε διακοπές Σάμο, θα πάτε διακοπές Κέρκυρα, θα πάτε διακοπές. Πες μου ένα άκυρο νησί, ρε μαλάκα. Λευκάδα, θα πας διακοπές. Όχι, Ζάκη, τόσο γυλαγανά. Πώς παίζετε λίγο. Θα πας διακοπές. Πού θα πας? Κρήτη, μαλάκα, γιατί να πας Κρήτη? Η Κρήτη γαμάει να πας στα 20 κάτι σου. Να πας στα 27 με τη μέλουσα γυναίκα σου, να πάρεις και μια κάμερα να βγάλεις φωτογραφίες. Όχι. Η Κρήτη γαμάει να πας ψολοπαρέα με μόνο σκοπό να πιεις και να φας. Ωραία, ναι, αν είσαι βλάκας. Αλλά δεν το κάνεις στα 18 σου αυτό. Δεν το κάνεις στα 18 σου, το κάνεις στα 30 σου. Όχι ρε μαλάκα. 30 και. Ναι ρε μαλάκα. Άμα σε πάρω και πάμε Κρήτη για να γίνουμε πουτσα μόνο. Δεν θα μπορώ να κρατηθώ γιατί, μπρο, εγώ παίζω παλίτσα. Εντάξει. Μετά από 15 ρεκές σου πω αν θα μπορείς να σηκωθείς. Μα δεν θέλω να πάω να πιω 15 ρεκές σε ένα σύνθημα. Θέλω να πάω στο νησί για να δω κολαράκια, ρε φίλε. That's not the fucking point. Όταν πας Κρήτη. Μαλάκα, όταν έχεις δώσει Πανελλήνιες και γουστάρεις τη μερούλα 27 χρόνια από τότε που ξεκίνησε το δημοτικό μέχρι να τελειώσει το Λύκειο και σου δίνεται μία ευκαιρία, on God μία ευκαιρία το καλοκαίρι. Μέχρι τα 27 τι έκανες στο Λύκειο? Τι λες μωρή παπάρα? Είπες 27. Εκεί κόλλησε. Στο άκυρο νούμερο που είπα κόλλησε. Σταμάτα. Και έχεις μία ευκαιρία on God να γαμίσεις τη μερούλα και τη χάνεις επειδή φτού και το πατάω και καθαριστά για παντού. Γι' αυτό. Χωρίς λόγο. No reason. No reason. Απλά είπες. Γιατί απλά είπες εγώ αυτό το καλοκαίρι θέλω να μείνω αγάμητος. Γι' αυτό το λόγο. Και αν ήθελε να βρει τον εαυτό του. Ναι, αν ήθελε να βρει τον εαυτό του, να πάει να το βρει τον εαυτό του. Μαλάκα να πάει στα. Πώς τα λένε εκείνα, πώς λέει το τραγούδι.
Στα όρη του Δαλάη Λάμα. Στα όρη του Δαλάη Λάμα να πάει να βρει τον εαυτό του, ρε μαλάκα. Να πάει στις Άλπεις. Ναι, στο Θιβέτ να πάει. Να πάει στο Θιβέτ να βρει τον εαυτό του. Τι πας στην Άξο, τι πας πώς τη λένε, στην Ικαρία. Ικαρία. Μαλάκα η Ικαρία γιατί γίνεται τόσο hot spot. Μαλάκα η Ικαρία. Πάνε ψολοπαρέες η Ικαρία. Έχει γεμίσει η Ικαρία ψολές. Μαλάκα δεν γίνεται αυτό το πράγμα καλοκαίρι. Η απάντηση είναι στο κάμπινγκ. Και όχι μόνο ψολές, αλλά το κάμπινγκ θα έρθει μετά το μισάωρο και θα πιάσω μετά τους φασέους. Τώρα πιάνω τους φραγκάτους. Τώρα πιάνω τους φραγκάτους. Γιατί πάνε και φραγκάτη Ικαρία. Πάνε φραγκάτη Ικαρία. Γιατί σου λέει, Ικαρία μαλάκα. Ή πώς τη λένε την άλλη τη μαλάκια που είναι πάνω από την Κρήτη. Ένα νησάκι που είναι σαν μπούτσα. Όχι, Ρόδος Καμάι, μαλάκα, τι λες. Μη διαβάσεις το μήνυμα, Νικόλη, τι γάμισες. Λοιπόν, κάτσε να ψηφίσεις το... Μιλάω και στον εαυτό μου μερικές φορές. Στον ελεύθερο μου χρόνο. Η αλήθεια είναι ότι είμαι no-brainer σήμερα. Περίμενε. Μαλάκα. Έτσι λέγεται Δέπη. Είπα να μην το πω. Λοιπόν, βρήκα το νησί, Κάρπαθο. Θα πάω Κάρπαθο φέτος το καλοκαίρι. Μαλάκες είναι ωραία, γαμάει Κάρπαθο. Όχι μαλάκα, δεν θα πας Κάρπαθο, γιατί Κάρπαθο έχει 4 κατσίκες, 15 στρατιωτικούς και 30 αστυνόμους. Αυτό είναι Κάρπαθος. Καταρχάς υπάρχει νησί που λέγεται Καστελόριζο. Καστελόριζο θα πάω φέτος. Θα πάω να βρω τον εαυτό μου στο Καστελόριζο. Είσαι βλάκας! Θα βρεις μόνο τον εαυτό σου βασικά αυτό. Ναι, αυτό, θα είσαι μόνος. Θα είσαι εσύ και τα τραγιά. Εσύ και τα τραγιά, μαλάκα, είστε βλαμμένοι. Όσοι είστε 17 χρόνων και θα δώσετε πανελληνίες, μην τολμήσετε αν έχετε πουλί ανάμεσα από ψωλί και αρχίδια ανάμεσα στα πόδια σας και πάτε κάπου αλλού εκτός από Πάρο και Ήο. Ξέρετε που να πάτε, πολύ off meta. Κύπρο. Πηγαίνετε, είναι ωραία. Fuck Κύπρος. Όχι, θα σου πω κάτι. Οι Κύπροι απλά με ενοχλούν. Και εμένα με ενοχλούν οι Κύπροι, αλλά στην Κύπρο γίνονται τα έλα να δεις. Γίνονται σούργελα, γίνονται κολοτρυπίδια, μαλάκα. Κύπριες, ξένες, κυρίως Αγγλίδες, Τουρκάλες, γίνεται της πουτάνας. Είναι off meta build. Αλλά δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό επειδή με ενοχλούν απλά. Ναι, όντως είναι πολύ ενοχλητική η Κύπρη. Είναι πολύ ό,τι να είναι η Κύπρη. True. Ειδικά η Κύπρη. Καλά, οι Κύπριες είναι μπουρδέλα. Θέλω να πάω να αντιπέσω σε μία εκεί πέρα, στην Κύπρο. Είναι τέλος. Ναι. Είσαι βλάκας, μαλάκα, είσαι βλάκας. Πήγε από εδώ, μαλάκα. Μίλα κανονικά. Είσαι βλάκας, ναι. Μίλα σαν άνθρωπος γάμο το μουνί. Τι είναι αυτό. Μαλάκα, οι μισοί ροδίτες που ακούν αυτό το podcast αυτή τη στιγμή μου λέτε δηλαδή. Κατάλαβα τις δύο. Κατάλαβα το δεν. Και αυτές τις ψήλο κατάλαβα, λέει, δεν τις κατάλαβα κιόλας. Δηλαδή, μια πρόταση και πάλι με δύο λέξεις που άκουσα. Μαλάκες, unpopular opinion και το λέει δεξιός αυτό. Unpopular opinion, ένα λάθος έχουν κάνει οι Τούρκοι. Οκ, διάλειμμα. Αυτό το διάλειμμα. Διάλειμμα. Τα γκίδια στο ματρί. Άντε μαζευτεί να τελειώνουμε μωρί. Δεν είμαι παλιό μπουρδέλα. Μιλάω για τους Κύπριους τώρα. Κάποια παράπονα το ότι δεν ακούγομαι, γι' αυτό βγήκα από τη σπηλιά που ήμουν κρυμμένος και άλλαξα δωμάτιο και ήρθα μαζί με τα παιδιά εδώ πέρα να μιλήσουμε. Ελπίζω να ακούγομαι καλύτερα. Βγάλαμε την ντουλάπα. Ευλόγησον. Εν τω μεταξύ θέλω να εκτιμήσουμε ότι πήραμε τα ceremonial ποτά μας. Ναι, εννοείται ότι πήραμε όχι το να πιω. Που συνδυάζεται πάντα με το συνοδευτικό το φουντούνια και όλος ο μαλάκας τώρα συνειδητοποίησε ότι όντως του πήρα φουντούνια. Τώρα είδα ότι μου πήρε φουντούνια. Και το έχω αφήσει μπροστά του από την ώρα που μπήκε στο στούντιο. Μαζί με το ποτό. Να σημειωθεί ότι είχα αφήσει τα κλειδιά μου πάνω στα φουντούνια. Μπήκα μέσα, άφησε στο τραπέζι τα κλειδιά μου. Κάνανε κράτσα, δεν ξέρω. Και τώρα ανακάλυψα τα φουντούνια. Είναι τόσο. Δεν είναι τόσο χάλια το στούντιο, ρε μαλάκι, να πεις ότι είναι τέτοιο. Από θέμα βρωμιάς εννοούσα. Να πεις ότι απλά του παράτησα, άκουσα κράτσα. Κάτι θα είναι. Θα λιώσω και μια κετσάρα. Ναι, αλλά λέγαμε για τους Κύπριους τώρα και είχα πάρει φόρα. Oh shit, νόμιζα να τελειώσαμε αυτό. Λοιπόν, τι λέγαμε. Αρχικά οι Κύπροι δεν είναι ωραίοι άντρες. Αρχικά οι Κύπροι δεν ξέρουν να μιλήσουν. Όποιος καταλαβαίνει τι λένε οι Κύπροι, παρακαλώ να γράψει ένα λεξικό. Να βγάλει ένα Google Translate, να καταλαβαίνουμε κι εμείς τι λέει. Ναι, true. Ωραία. Ναι, Και οι ρύθμιση. περισσότερες Κύπριες είναι και άσχημες γυναίκες. Ναι. Επίσης, δεν κατάλαβα ποτέ γιατί όταν μια κοπέλα Κύπρια αναφέρεται σε μια άλλη κοπέλα Κύπρια, τη φωνάζει κόρη.
Φαντάζομαι την έχει γεννήσει, ξέρω. Όχι. Περπάταγα ρε φίλε στην Πάτρα. Ήταν μια παρέα από Κύπρους. Και γυρνάει και λέει στην άλλη. Κόρη, αυτό και εκείνο. Κυριολεκτικά αυτό το τσίπο. Στα δύο σου τι έκανες. Τι σκατά. Μιλήστε ελληνικά. Μιλήστε ελληνικά. Κάνει με τον εαυτό του τώρα. Ναι, δεν ξέρω γιατί κάνεις με τον εαυτό σου. Μπορείς να εκνευριστείς όσο θες. Εκεί, Γαλήνη. Άκουσες. Βοήθησέ με να βγάλω το επεισόδιο. Μ' αρέσει που έχουμε πιάσει τύπους τουριστών και έχουμε πιάσει τους φοιτητές Κύπριους. Γιατί είναι φοιτητές οι Κύπριοι. Ναι. Και κράζουμε. Όχι, Αλλά δεν η είναι αλήθεια είναι φοιτητές οι Κύπριοι, οι ότι Κύπριοι είστε είναι ζώα. τουρίστες της σχολής σας. Αυτό είστε, ρε μαλάκι. Είστε γαμημένοι τουρίστες της Και σχολής. να πάλι ο smooth operator, μαλάκα. Πώς το γύρισε στο θέμα. Είστε γαμημένοι τουρίστες της σχολής σας, ρε μαλάκι. Είστε ζώα που λέει και ο φίλος μου ο Γιώργος. Ζω. Επόμενο. Εσύ δεν έχεις πει κανένα τύπο τουριστών. Ναι, γιατί δεν έχω γνωρίσει τουρίστες. Δεν γίνεται να μην είσαι γνωρίς τουρίστες, μαλάκα. Έχω μία ερώτηση για σένα που θα καθορίσει την παραμονή μου σε αυτό εδώ πέρα το podcast. Για λέγε. Τι χρώμα έχει το βρασί. Ή όχι, ακόμα καλύτερα, τι χρώμα έχει ο χλωτάπ. Μπορείς να μιλάς και πιο δυνατά, ξέρεις. Φίλε, είμαι ηρέμος άνθρωπος. Από πότε. Εκτός αν μιλάμε για Κύπρους, εκεί πέρα θα τα βγάλω όλα. Ε, Θα το σπάσω το μπουρδέλο, το είπα και πριν. Χτυπάει το κινητό μας σύστολα. Λοιπόν, ακούστε τι παίζει τώρα. Ήρθε η ώρα να πιάσουμε τους αγαπημένους μου, Και είναι έργεια. τους καλύτερους, Ένα μισάρο σε ήρθαν τους εδώ για τα κάμπινγκ. καταπληκτικούς, Η αλήθεια είναι. τους ανυπέρβλητους, φάσεο καμπίστριες και φάσεο καμπίστες. Μαλάκα, λοιπόν. Γιατί κάποιο να πάει για κάμπινγκ. Με αυτή είναι Λοιπόν, άκου. Υπάρχουν δύο είδων κάμπινγκ. Υπάρχει το οργανωμένο Και το ελεύθερο. και το ελεύθερο. Και- Το ελεύθερο σκουπί είσαι με φύλλα. Στο οργανωμένο σκουπίζεται με του 100 άλλων 100 ατόμων. Λοιπόν, οπότε θα πιάσω πρώτα το οργανωμένο. Λοιπόν, εγώ να πω κάτι άλλο. Πριν ξεκινήσει και το κάμπινγκ γενικά. Γιατί θεωρώ ότι είναι ηλίθιο κόνσεπτ. Είναι πολύ λίγο κόνσεπτ. Θα πληρώσει τόσο όλο να πα κάπου. Και αν πα και σε οργανωμένο κιόλα, θα πληρώσει και για το εκεί που μένει. Όχι όσο θα δίνει ένα γαμμένο ξενοδοχείο σε ένα Airbnb, αλλά θα πληρώσει ένα ποσό. Ένα τάλιρο. ξενοδοχείο. Ούτε, είναι πιο ακριβό αυτό. Ανάλογα το σημείο. Ένα Δηλαδή δεκάρικο. τώρα πιστεύεις ότι το camp στη Σαμοθράκη θα σου πάρει μόνο ένα δεκάρικο τη βραδιά. Θα σου πάρει 15 ευρώ, ρε φίλε. Ωραία, δώσε άλλα 5 και κλείσε ένα Airbnb. Ακριβώς αυτό λέω και εγώ, Τέντι. Έτσι. Δηλαδή, Μαλάκα, είναι και το γιατί να πας κάπου να δεις ένα καινούριο μέρος και να είσαι σε μια γαμμένη παραλία εγκλωβισμένος γιατί δεν έχει μεταφορικά. Να κοιμάσαι το γαμμένο χώμα. Λες και έχεις ξεχάσει τι είπα να πει ότι εφευρέθηκε το στρώμα. Να νιώσεις σαν τον Νεάνταλ μαϊμού που κολοείσαι. Παίξε μια Γαμμένε χορηγία, ρε, φασέ. Παίξε μια χορηγία, ρε κύριε Κωστό. Παίξε μια χορηγία. Μαλάκα, δηλαδή πας κάπου να μην έχεις κάνει να κάνεις. Καλά, φασέωση σε κάπου κάνεις μπάνιο. Ούτως ή άλλως. Οπότε τι είχαμε, τι χάσαμε. Το τελευταίο που θα Τι είχαμε, τι χάσαμε, ναι. Και έχει και μια κιθάρα όλη την ώρα τρακαντρούκα γιατί δεν έχει μπαταρία, γιατί δεν έχει γαμμένες μπρίζες στο κινητό για να βάλει Spotify. Οπότε είσαι μόνο με ένα τρακαντρούκα που δεν ξέρει να παίζει κιόλα. Λοιπόν, εγώ άλλο πράγμα έχω να σχολιάσω για τους αυτούς που πάνε κάμπινγκ σε οργανωμένο. Άλλο πράγμα, επειδή έχω κάνει κάμπινγκ σε οργανωμένο. Ναι. Ωραία. Πιστεύω δεν ρε φασέ. Έχω κάνει κάμπινγκ σε οργανωμένο επειδή δεν θα πήγαινα διακοπές καθόλου. Και πήγα στο κάμπινγκ Κουρούτα. Διαφήμιση. Είναι δημόσια. Σταμάτα. Είναι στο κάμπινγκ Κουρούτα. Γιατί ήταν τζάμπα. Πρώτον. Και γιατί είχα τροχόσπιτι. Δηλαδή δεν έμεινα σε σκηνή. Οπότε μην μπερδεύεσαι. Επίσης. Καπιταλιστή καταφύγει. Εννοείται, ρε μαλάκα. Λοιπόν, καπιταλιστής μέχρι το κόκαλο, το ξέρουμε αυτό. Αλλά το θέμα φάνηκε. είναι ότι. Brothers εν Χριστώ, brothers. Εσείς που κάνετε κάμπινγκ σε οργανωμένο κάμπινγκ. Θέλω και κάνετε συχνά κάμπινγκ σε οργανωμένο κάμπινγκ. Εσείς που πάτε κάθε καλοκαίρι σε κάμπινγκ με οργανωμένο κάμπινγκ και στείνετε την γαμμένη κολοσκηνή σας στη μέση του πουθενά. Βάζετε ένα υπόστρωμα γυμναστικής από κάτω και από πάνω αφού σκοτώ στρώμα γιατί είστε πεπέγγι και δεν ξέρετε πώς δοκιμάστε. Ωραία. Εσείς που το κάνετε αυτό. Πώς στο γαμημένο πούτσο μπορείτε να χέζετε σε αυτές τις κολοτουαλέτες που έχει το γαμημένο κάμπινγκ. Εξηγήστε μου. Ανάγκη. Τι ανάγκη βρε μαλάκα, τι ανάγκη. Έχεις δει πως είναι τουαλέτες στα γραμμένα Δεν κάμπινγκ. θέλω να ξέρω. Δεν έχουν καθαριστές.
Σιγά που θα είχαν. Μαλάκα, το Μια πιστεύεις. τρύπα μέσα στο χώμα λέει, δίπλα 5 φύλλα οξυγά, 5 τσουκκίδες. Είναι τουαλέτες, ρε φίλε. Είναι τουαλέτες. Είναι τουαλέτες. Legit. Ότι έχει λεκάνη, έχει χέστρα, έχει χαρτί υγείας, θα σου κουπίσει τον πάτο και μια γκάδο να πετάσει στα σκουπίδια σου. Ωραία. Έχει. Αλλά είναι πενταβρώμικες. Αφού τη χρησιμοποιεί όλο το κάμπινγκ. Μαλάκα, τουαλέτα. είναι ό,τι χειρότερο, ρε μαλάκα. Ό,τι χειρότερο. Δεν θα μπορούσα. Μαλάκα, πήγα στρατό 14 μήνες. 14 μήνες έκανα θητεία, ρε μαλάκα. 14 μήνες έγεζα στις ίδιες τουαλέτες που χέζουν 150 άτομα, ρε μαλάκα. Αλλά τις καθαρίζαμε κάθε μέρα. Σημαντική λεπτομέρεια. Πώς γίνεται να πηγαίνεις για κάμπινγκ και να χέζεις σε αυτές τις τουαλέτες? Πώς γίνεται να μένεις άπλητος 7 μέρες που πας για κάμπινγκ? Πώς, ρε μαλάκα? Πάει στην παραλία, αγόρι μου, πλύνεις στη θάλασσα. Κάνεις κλαίνεις από πάνω στις βδέλες, Έτσι, στις καραβαρούς που κοιμήθηκες παρέα με θαλάσσινο νερό. Ειλικρινά, όσοι πάτε για κάμπινγκ στη Σαμοθράκη, όσοι πάτε για κάμπινγκ στη... Πες μου ένα νησί alternative. Στην Ικαρία, όσοι πάτε για κάμπινγκ στη Σκιάθο, όσοι πάτε για κάμπινγκ σε νησιά, μαλάκες, αρχικά πώς σιδερώνετε τα γαμμένα τα ρούχα σας για να βγείτε για κλάμπινγκ το βράδυ? Ποιος σου πει ότι πάνε για κλάμπινγκ? Πάνε για μπύρες. Ανάβουνε μια φωτιά, Ναι, ανάβουνε και ένα bonfire μπύρες. και πάνε να πολεμήσουν το μάτι. Τι είναι μαλάκα, θα πάνε να κάνουν rest για να γεμίσουν energy? Τι μαλάκα. Αγόρι μου, έχουνε mission που πάνε εκεί πέρα. Λοιπόν, Νομίζω ότι λοιπόν. θέλουν να πάνε στα κάμπινγκ. Έχουνε mission. Το quest λέει τελείωσε το Elden Ring σε 7 μέρες που κάθεσαι στο κάμπινγκ. Μου έλεγαν ναι, βλέπω πολλά βιντεάκια με Elden Ring. Δεν ξέρω Λοιπόν. γιατί. Λοιπόν, όχι παιδιά. Ξέρω τα πάντα για στο game. Το πράγμα είναι άλλο. Το mood εκεί είναι άλλο. Όταν πας για κάμπινγκ, δεν πας για κλάμπινγκ. Είναι διαφορετική κόσμο. Μαζεύεις κλαριά από το κάμπινγκ, τα βάζεις σε μια στίβα, τους βάζεις φωτιά για μισή ώρα που θα κάψει. Αποφεύγεις να βγάλεις φωτιά σε όλο το υπόλοιπο κάμπινγκ. Έχεις δύο μαλάκες με κιθάρα. Αυτό είναι και όταν μπύρες. πας για μη οργανωμένο. Στο οργανωμένο κάμπινγκ έχει μπαράκι. Στο οργανωμένο κάμπινγκ Ναι. έχει δικό του κλαμπάκι. Ωραία, τότε είναι όλοι τέτοια σκατά. Μπρο, δεν γίνεται ρε φίλε να πηγαίνεις ασυδέρωτος, άπλητος σε ένα κλαμπ και να που θα ζέχνεις, άμα πας σε κλαμπ θα ζέχνεις ούτως ή άλλως γιατί θα υδρώσεις. Θα ζέχνεις ρε μαλάκα, όλοι ζέχνουμε στα κλαμπ. Πες μου έναν ο οποίος πηγαίνει σε κλαμπ και δεν ζέχνει. Και δεν μυρίζει τσιγάρο και υδρότα μετά όταν. Τσιγάρο, υδρότα και... Ποτό. Φτηνή κολόνια. Και φθηνή κολόνια ρε φίλε. Έναν. Δεν υπάρχει. Φαντάσου αυτό συν τη βρωμιά που έχεις μαζέψει τις προηγούμενες μέρες. Δεν θα έχεις κολόνια όμως. Πολύ Μαλακά. νομίζω στα περισσότερα τέτοια μπαράκια σε κάμπινγκ. Τους κάνουν μπάνιο πριν. Πάνε ρε φίλε απλά με το μαγιό, τις αγιονάρες και το δέρμα του το οποίο έχει γίνει. Τι ρε έχει, φίλε, Έχει κάνει κρούστα μαλάκα. από πάνω. Έχει κρούστα ρε μαλάκα γιατί το αντιλιακό δεν υπάρχει σαν ιδέα. Ισοθερμική έχει βάλει μαλάκα ότι πας για να βγει. Ισοθερμική από βρώμα μαλάκα, από μπίχλα. Ναι, αλλά είναι όλοι το ίδιο σκατά, οπότε. Ας κάνουμε ένα όργιο ας πούμε βρώμα. Έτσι. Είναι αυτό, Μπορούμε. είναι αυτό. Ω μαλάκα, ό,τι χειρότερο δεν μπορώ να κάνω, το σκέφτομαι ότι θα πάει κάποιος να κάνει κάποιο δεν μ' άρεσε οργανωμένο. Δηλαδή σε πλάκα. Μαλάκα, δώσε 10 ευρώ παραπάνω τη βραδιά και τράβασε ένα ξενοδοχείο. Να δεις πόσο ώρα θα περάσει. Νοικιάστε όλοι μαζί ένα Airbnb. Όλη η παρέα σου. Θα χορτάσεις να ξεκούρας μαλάκα. Μαλάκα. Όλη η παρέα σου ένα Airbnb. Νοικιάστε. Που εντωμεταξύ κάτι, μια μαλακία του κάμπινγκ, τι κάνεις σε ώρες που πιάσει βροχή. Τι κάμισες. Το Ναι. πίνεις και λες και ευχαριστώ. Ξεκάθαρα. Είμαι ένα με τη φύση. Και ο κεραυνός που σε χτυπάει στο κεφάλι είναι η υπενθύμηση το πώς Μαλάκα, να είναι- μοιέσαι. Είναι η υπενθύμηση για το πόσο βλάκας είσαι. Είναι η υπενθύμηση του πόσο βλάκας είσαι. Για το πόσο έρμεο του καπιταλισμού είσαι που σου λένε όλοι πάνε για κάμπινγκ και θα πληρώσεις 15 ευρώ τη βραδιά. Αλλά η σκηνή που έχεις κοστίζει 150 ευρώ, Ναι. όλα τα πράγματα μαζί που έχεις πάρει για να επιβιώσεις αντικουνουπικά. Είναι must, γιατί θα σε φάνε τα κουνούπια. Έτσι. Συν spray αουτάν, ας πούμε, για να βάλεις πάνω σου και φιδάκια που έχεις βάλει για να κάνει. Καρέκλες. Στραπεζάκια, καρέκλες. Μαλακίες, σκεύη, κάτι μπαταρίες σκεύη. που είναι μαζί. Μαλάκα, αυτά παίζει να έχουν πάρα πολύ χιλιάρικο. Ναι. Γιατί άμα θες να πας να καλωρίσεις το βράδυ δεν υπάρχει ηλεκτρισμό. Πρέπει Α. να έχεις ένα φακό μαζί. Φακό. Μαλακα, βγαίνει πιο ακριβά άμα βάλεις και όλο τον εξοπλισμό. Αλλά ο εξοπλισμός χρησιμοποιείται. Τι ξαναχρησιμοποιείτε, μωρή μαλάκα. Που τον θα χάνεις έχεις μέσα στη λεπτά. μέση χρονιάς, μαλάκα, Ίσως γιατί τον έχουν φερμάρει πριν καν φύγεις από το κάμπινγκ. και αυτό. Και Ή τον άλλο. και το- χαλάσει, ρε μαλάκα. Και τον άλλο μισό τον δίνεις αυτούς σε άλλους που θα πάνε για κάμπινγκ Ναι. και δεν στον επιστρέφουν ποτέ. Οπότε κάθε χρόνο παίρνεις τον ίδιο γαμμένο εξοπλισμό. Α, είσαι βλάκας, ρε φίλε. Είσαι βλάκας. Είσαι έρμεο του καπιταλισμού και δεν το έχεις καταλάβει. Είσαι Αν και βλάκας. νομίζω ότι υπάρχει μια σκηνή που οριακά ο ένας την έχει δανείσει σε άλλο και έχει αλλάξει τόσο πολλά χέρια. Έχει ζήσει τόσους ανθρώπους. Η σκηνή αυτή παίζει να έχει. Επίσης, περίμενε, κάτι που δεν σχολιάσαμε.
στο κάμπινγκ μας, όχι με θέα, με κοινό. Ναι. Άμα πας κάμπινγκ δεν γαμάς. Όχι για μας, Δεν γαμάς. αλλά θα σκάσουν άλλοι 5-6 γύρω φασέι, ξέρω ότι θα το κάνουν. Δεν γαμάς. Άμα πας κάμπινγκ και γαμίσεις, έχεις πάει ήδη με γαμίσεις. Έχεις πάει με την κοπέλα σου. Μόνο τότε θα γαμίσεις. Άμα πας για κάμπινγκ και λες, α, θα γαμίσω απόψε 30 μουνάκια. Δεν θα γαμίσεις ποτέ. Ποτέ δεν θα γαμίσεις, μαλάκα. Και άμα γαμίσεις θα είναι χοντρή. Γεια σου. Διότι αυτή η θεωρία. Γιατί γίνεται αυτό το πράγμα. Ναι, Γιατί η μπίχλα σου είναι αποκρουστική, αγόρι μου. ναι, αλλά είναι και αυτές μπιχιάριδες. Αυτές δεν το ξέρουν όμως ότι είναι μπιχτιάρες. Ξέρουν ότι είσαι εσύ μπιχτιάρης. Είναι το ίδιο κόνσεπτ. Δεν είναι το ίδιο κόνσεπτ. Δεν είναι το ίδιο κόνσεπτ. Καταρχάς- Το πώς σε βλέπουν οι άλλοι δεν σημαίνει ότι είναι και αυτοί. Οι άλλοι μπορεί να είναι το πιο top γκόμενα της γκόμενας του γκόμενα. Ξεχνιέσαι. Είναι φασές όμως. Μας Είναι έρχεται selling βασικά. point. Δεν ξέρουν ότι είναι βρωμιάρες. Α, και είναι το μυστικό ρε μαλάκα. Γι' αυτό σε όλη τη σεζόν την πρώτη τους έλεγε να βοηθούν. Μπας και το καταλάβουν. Ναι, μαλάκα, οι Oh φασές. shit. Το μυστικό συστατικό της μυστικοσυστατικό σου πας. Όλοι οι άνθρωποι το έχουν αυτό. Μαλάκα, το secret ingredient. Το secret ingredient Ήταν αυτό. Everything- πάντα reference και αυτό. Everything makes sense now. Τι είπες? Το μυστικό συστατικό του μυστικοσυστατικό του πας είναι reference στο Kung Fu Panda. Το κουφούν πάντα, ναι. Το ένα. Ναι. Αλλά δεν το σχολιάσετε, σας μισώ. Λοιπόν, Κόψε αυτό νούμερο. που ήθελα να πω είναι ότι βασέι που πάτε να κάνετε οργανωμένο κάμπινγκ είστε έρμεα του καπιταλισμού. Και είστε Άμα posers. πιστεύετε ότι είστε αριστεροί, μαλάκες είστε βλάκες. Είστε πηγαίνετε ψωνίστε. posers, μαλάκα. Είστε ποζέρια. Να πάτε για ελεύθερο. Είστε το χειρότερο. Γιατί, μαλακά, όχι. Αυτούς πάνε για οργανωμένο, τους προκαλώ να πάνε να κάνουν ελεύθερο κάμπινγκ. Θα πεθάνετε. Τους προκαλώ να πάρουν τη σκηνή τους και να πάνε να τη στήσουν στην ορεινή ναυπακτία. Να πάνε να τη στήσουν στην κορυφή της Μόβρης. Τους προκαλώ, μαλάκα. Θα σε φάνε τα δέσποτα πριν Μαλάκα, ξημερώσει καν. σας προκαλώ να πάρετε τη σκηνή αυτή που έχετε στήσει στο οργανωμένο κάμπινγκ και να πάτε να τη στήσετε, μαλάκες. Πού, πες μου, στην κορυφή του Ρήμανθου. Στην κορυφή του Όλυμπου. Τράβα στήστε, να δούμε πώς θα κάτσεις, μαλάκα. Πώς θα κάτσεις που μου το παίζεις. Αρχίδια εσένα με τη φύση, μαλάκα. Αρχίδια. Τουαλέτες τις έχεις έτοιμες. Αυτό δεν πλησιάζει χίπη όμως. Ρεύμα τις έχεις. Όχι, ρε φίλε, εγώ τους προκαλώ. Τους λέω, μπρο, αφού το έχεις τόσο πολύ με το κάμπινγκ, πάνε κάτω κανονικά. Do it. Respect σε όσους κάνουν ελεύθερο κάμπινγκ. Γιατί, οκ, καταλαβαίνω το λόγο που κάνεις ελεύθερο κάμπινγκ. Love the grass, man. Ναι. Πίνεις φούντα, ας πούμε, και δεν θα σε πιάσουμε. Respect που κάνεις ελεύθερο κάμπινγκ. Αλλά μπρο, όταν κάνεις ελεύθερο κάμπινγκ θα υπάρχουν μερικά ground rules. Αρχικά μαζεύεις τα σκουπίδια σου, μαλάκα. Γαμημένε. Μαλάκα γαμημένε. Και ειδικά, και επίσης δεν σκουπίζεις με κολόχαρτα. Ούτε με μορομάντιλα. Και άμα σκουπίζεις με κολόχαρτα και μορομάντιλα, τα βάζεις μέσα κολλίτσα και τα παίρνεις και τα πετάς. Σε κάδους. Που είναι για αυτή τη δουλειά. Όταν ξαναπάς στον πολιτισμό. Ναι. Γιατί άμα τα αφήνεις εκεί που χέζεις, είσαι μαλάκας. Δεν γίνεται να πηγαίνεις για ελεύθερο κάμπινγκ, να φεύγεις από εκεί που έχεις στήσει το αντίσκηνό σου, ας πούμε, την παράγκα σου και μετά από 3 χρόνια να ξέρουν ότι είχες κάνει κάμπινγκ εκεί επειδή βλέπουν το κολοχαρτά σου. Μαλάκα. Θα αφήσει ένα τρέιλ από κολόχαρτα. Ναι, μαλάκα, είσαι πλάκα. Μάζεψε τα σκουπίδια σου. Πρώτον. Δεύτερον, άμα κάνεις ελεύθερο κάμπινγκ είσαι καθυστερημένος για πολλούς λόγους. Γιατί έχουμε αναπτύξει όλα αυτά τα χρόνια τα οποία έχουν περάσει από την ανθρωπότητα, από τον Homo erectus μέχρι σήμερα, μέχρι το Homo sapiens sapiens που είμαστε εμείς, ένα πράγμα Είμαστε Homo φτιάχνουμε. sapiens. Είμαστε 2 level sapiens. Ναι, είμαστε εξυπνότατος. Ναι, τέλος πάντων. Και έχουμε βασαίους ακόμα στην κοινωνία μας. Τι? Και έχουμε βασαίους στην κοινωνία μας. Ναι, αυτή είναι Homo sapiens ακόμα. Α, οκ. Έχουν χάσει κάποια στάδια, έτσι ξέρω. Άντε σαν να μην είχαμε Είναι ένα τρέτη. στάδιο πίσω. Κάνουν μπάνιο όταν γίνουν sapiens. Ναι. Τέλος πάντων, μαλάκα, να σου πω κάτι. Έχουν περάσει τόσα χρόνια από τότε που ο άνθρωπος περπάτησε στα 2 του πόδια, που έχει μάθει πώς να χτίζει σπίτια, πώς να χτίζει καταλύματα, πώς να χτίζει τα πάντα. Ωραία. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που τα σπίτια μας, οι πολυκατοικίες μας και όλα είναι φτιαγμένα από τούβλα και είναι αιωνόβια. Αιωνόβια. Δηλαδή, αυτό το σπίτι που είμαστε εμείς τώρα θα το βρούνε εκατομμύρια χρόνια μετά. Θα πούνε α, εδώ έμενε κόσμο, έμενε άνθρωπος και να ένα σπίτι, ας πούμε. Μα θα το βρει κόσμος αυτό το σπίτι. Θα σκάσουν κάτι πάλι, θα μιλάνε κυπριακά, μαλάκα. Όχι κυπριακά, να μην μιλάνε. Να μιλάνε γαμημένα τουρκικά, δεν με νοιάζει. Θα είναι οι μόνοι που θα επιβιώσουν. Θα είναι εξωγήινοι, μαλάκα, θα σκάσουν οι Κύπροι και θα το Μπρο, καταλαβαίνουν. μπρο, αλλού είναι το point μου. Έχουμε περάσει τόσα χρόνια. Έχουμε φτιάξει ξενοδοχεία. Έχουμε φτιάξει budget ξενοδοχεία. Έχουμε φτιάξει rooms to rent που είναι ακόμα πιο φθηνά. Νοικιάζουν και Airbnb οι κάτοικοι των νησιών για να είναι ακόμα πιο φθηνά οι διακοπές σου. Παπάρα.
Και μου λες, όχι θα πάω να κάνω ελεύθερο κάμπινγκ γιατί έτσι. Μαλάκα είσαι βλάκας. Πας να μείνεις σε μία σκηνή. Γελάνε τα μπάσταρδα. Δεν θυμάμαι πως το κάνει, ήταν αυθόρμητο. Voice acting 1000. Θα μου βγει πιο μετά, θα μου βγει πιο μετά. Ναι ρε μαλάκα, γιατί είσαι τετραπληγικός ρε φίλε. Άμα μου πεις... Όχι, διπλασίασε το και εδώ. Ναι, ακριβώς αυτό. Ρε μαλάκα, να σου πω κάτι. Μα είσαι βλάκας ρε φίλε, είσαι βλάκας. Έχουμε φτιάξει τόσα ωραία πράγματα. Η ανθρωπότητα έχει περάσει χρόνια και χρόνια για να φτιάξει το τέλειο σπίτι, ας πούμε, για να μπορείς εσύ να μείνεις. Και εσύ πας και λες ρε μαλάκα, θα μείνω σε μια γαμημένη παράγκα στη μέση του πουθενά, επειδή θα έρθω πιο κοντά με τη φύση. Είσαι βλάκας. Ούτε καν σε μια παράγκα. Η φύση δεν σ' αγαπάει. Είναι τεντόπανο με 4 σίδερα. Ναι ρε μαλάκα. Οι άνθρωποι δεν είναι εξελιγμένοι για να ζουν στη φύση. Άμα το πάρεις από κομμάτι εξέλιξη. Μα δεν είμαστε για τη φύση, brothers, είμαστε για την πόλη. Παιδιά, είμαστε για την πόλη. Συγγνώμη κιόλας, παιδιά. Συγγνώμη. Τα σπίτια τα έχουμε φτιάξει για να προστατεύουν από τη βροχή και το κρύο. Για να μπορούμε να ζήσουμε. Ναι, ακριβώς αυτό. Που εμείς φτιάξαμε. Αν ζούσαμε στις ζούγκλες, δεν θα υπήρχαμε τώρα. Δεν θα υπήρχαμε. True. Όχι, σε σοβαρή. Έχασα τον ρυθμό της σκέψης. Θεωρεί, η σκέψη του είναι η εξής. Ότι επειδή εάν ζούσαμε στη φύση εμείς τώρα θα είχαμε πεθάνει σαν ανθρώπινο είδος, αποφασίσαμε να γαμίσουμε τη φύση για να επιβιώσουμε εμείς. Που είναι όντως, είναι λογικό αυτό που μου λες. Αλλά ο Χασέος ο οποίος θα ξυπνήσει το πρωί ένα καλοκαίρι και θα πει θα πάω για ελεύθερο κάμπινγκ στη Θράκη. Εγώ και η ώρα το μου. ίδιο shaker το οποίο θα πλύνω μία φορά. Μία φορά τους 4 μήνες. Άμα το θυμηθώ Τους 4 και να το ξεπλένω με θαλασσινό νερό για να μην βάζω ζάχαρη και να βάζω αλάτι στον καφέ μου στο λαιμό να σου κάτσει. Ναι, συνέχισα. Λοιπόν, άκου. Εγώ δοκιμάζω καφέ με αλάτι τώρα. Λοιπόν, Πήγαινε δηλαδή καφέ, σε πέρα το πρωί είναι. Τα κακά του ελεύθερου κάμπινγκ είναι όλα τα κακά του οργανωμένου κάμπινγκ. Συν. Ότι πληρώνεις παραπάνω. Καλά, εκτός ότι πληρώνεις παραπάνω. Συν ότι χέζεις το πάτωμα, κατουράς τα δέντρα, δεν πλένεσαι όχι από επιλογή, από ανάγκη, επειδή δεν μπορείς να πληθείς αλλιώς, πλένεσαι μόνο με θαλασσινό νερό. Δεν πλένεσαι οριακά. Πω μαλάκα, δεν έχεις φιδάκια, δεν έχεις χαμάνε τα χουνούπια. Πότε δεν τα έχεις αυτά, Δεν τα, άμα πας για σωστό ελεύθερο κάμπινγκ, δεν χρειάζεσαι τα χημικά που σου δίνει ο καπιταλισμός στο έντιμο. Τα χημικά που φτιάχνουν στο εργοστάσιο. Που σκοτώνουν ζωάκια. Έλα τώρα, σε παρακαλώ πολύ. Πάνω σε ζώα Έτσι. και τα σκοτώνουν Επίτηδες. Έτσι, Μαλάκα, το ζώο επιβιώνει το τεστ. Ναι. Wait, what? Ναι. Τέλος πάντων, έχεις όλα αυτά τα κακά. Συν το ότι. Συν αυτό ότι θα σε γαμίσουν όλη η έμβια ζωή του δάσους στο οποίο έχεις αποφασίσει, η πανίδα που έχεις αποφασίσει να πας να κάνεις κάμπινγκ κάπου. Συν το ότι είναι παράνομο. Μαλάκα, είσαι παράνομος, είσαι βλάκας. Ναι, αλλά γαμώ την κοινωνία και τον κόσμο και τον νόμο έτσι. Δεν ξέρω τι λέγει, δεν ακούγεται μέχρι εδώ. Κυπριακά μιλάει. I speak the language of the gods. Αλλά παιδιά, όσοι πάτε για ελεύθερο κάμπινγκ, είστε μαλάκα για κλωτσιές. Δεν γίνεται, μαλάκα δεν γίνεται να επιβιώνετε, αλήθεια. Και εγώ άλλο θα ρωτήσω, αυτοί που κάνουν αυτά τα πράγματα, που πάνε για ελεύθερο κάμπινγκ και για κάμπινγκ, πώς έχουν επιβιώσει μέχρι τώρα? Αυτό είναι μια καλή απορία γενικά στη ζωή τους. Είναι ξαδέρφια του Μόγλι. Ο Μόγλι ήταν ο OG, μαλάκα. Ο Μόγλι ήταν ο OG free camper. Σήμερα και δεν ξέρω γιατί. Όντως. Αλλά να σου πω, πώς έχουν επιβιώσει με τόσο λίγο IQ στη σύγχρονη κοινωνία? Εγώ αυτό δεν έχω καταλάβει. Λεφτά του μπαμπά. True. Αλλά και πάλι ρε μαλάκα, στη σύγχρονη κοινωνία ζεις σε μια κοινωνία στην οποία χρειάζεται και λίγη παραμικρή αντίληψη για να ζεις, να μην σε πατήσει ένα αυτοκίνητο, μαλάκα. Πώς στο μπούτσο ζεις, πώς τα λεφτά θα σε σώσουν από το να σε πατήσει το γαμμένο αυτοκίνητο έντιμο στον δρόμο? Δεν θα ποτέ ζωή σου. Γιατί ακούς και σαν χρόνιος καπνίστης. Καπνίζω παραπάνω από 2 χρόνια. Cancel George, ας πούμε. Αλλά
Μαλάκα. Η φάση σου ποια είναι δηλαδή, εσύ που πας να κάνεις κάμπινγκ, γενικά κάμπινγκ, φασέ. Εσύ που πας, είσαι ότι πας θα πάρω μια κιθάρα και θα ρίξω γκομενάκια στο ελεύθερο κάμπινγκ. Μαλάκα, πώς θα ρίξεις γκομενάκια στο ελεύθερο κάμπινγκ, ρε μαλάκα. Έτσι και γύρισε το παιδί. Μαλάκα, δεν γίνεται να ρίξεις γκομενάκια στο ελεύθερο κάμπινγκ. Δηλαδή και κιθάρα να πάρεις. Πώς στο γαμημένο πούτσο θα ρίξεις γκομενάκια στο ελεύθερο κάμπινγκ. Πώς. Με το ξύλο που θα βρεις και θα την κουμπάνεις στο κεφάλι σου για να τη στείλεις σπηλιά σου. Ξεκάθαρα, δεν καταλαβαίνω. Ούγκα μπούγκα θέλει γαμίχη. Πα! Τι, έτσι δεν ζουνε. Έτσι δεν ζουνε, και αυτό να μου πεις. Βασικά, μπορεί να είναι και οι τυπάδες που έχουν πάει με παρέα ελεύθερο κάμπινγκ. Αυτή είναι ακόμα χειρότερη. Αυτοί απλά πάνε με 15.000 μπύρες. Αυτοί πάνε απλά για να κάνουν όργια, ρε μαλάκα, μέσα στο δάσος. Απλά να τον ακουμπήσουν στους φίλους τους. Ξεκάθαρα. Μαλάκα, πάνε για ομοφιλοφιλικά όργια. Πίσω από το κεφάλι σου, μαλάκα, όταν κοιμάσαι. Απλά πάνε για να κάνουν όργια μέσα στη μέση του δάσους μεταξύ τους. Αυτό. Είναι αυτοί που θα πάνε 3 ψωλές 4 μουνιά. 3 ψωλές 4 μουνιά για ελεύθερο κάμπινγκ. Και ξέρουν όλοι από τώρα ότι έχουν πάρει ο καθένας από ένα μουνί και μία την έχουν αφήσει να παίξουν να βγάζει φωτογραφίες. Αυτό είναι. Και να βγάζει φωτογραφίες και story για να ανεβάζει ότι χαχα, free camping. Χαχα. Δεν τα είχαν πει ότι θα βρίσκαμε το στρουποχωριό μου, πάμε ψέματα. Πόσα references, πόσα references. I just put God. Αλλά bro, αλήθεια ψόφο, άμα είσαι φασαίος και πηγαίνεις για ελεύθερο κάμπινγκ το καλοκαίρι, μπες σε ψόφο αρμαλίκα, ψόφο. Υπήρχε τοποθεσία. Τι τοποθεσία? Τι είπες, για να πηγαίνεις για Τοποθέτηση ελεύθερο... προϊόντος, η σημερινή χορηγία είναι τα τσιγάρα. Τα τσιάρα. Γενικά, όποια. Γενικά, να σου πω κάτι, εγώ ακούω αυτούς που πάνε για ελεύθερο κάμπινγκ από κάβλα. Εννοώ τους survivalists, αυτοί που θα πάνε για ελεύθερο. Οι περίεργοι. Οι περίεργοι. αυτοί που το ζουνε Bear Grylls, ρε φίλε, που είναι το. Ναι, που το κάνουν χειμώνα καλοκαίρι, ρε με ένα φίλε. μαχαίρι, Ναι. ένα μπουφάν Αυτούς και 3 μπουκάλια. Τους ακούω, γιατί αυτοί το κάνουν χειμώνα καλοκαίρι. Και όντως ξέρουν πώς να τα κάνουν αυτά τα πράγματα. Όχι πάλι. Τους βλέπω στο TikTok χαμάνε όντως. Ναι, όντως, true. Αλλά αυτοί όντως ξέρουν πώς να τα κάνουν. Δηλαδή, ξέρουν πώς με ένα μαχαίρι θα επιβιώσουν. Ξέρουν πώς με ένα μπουφάν θα φτιάξουν ένα κατάλημα για να μείνουν που δεν θα πέσει με τη βροχή και με τον αέρα, ας πούμε. Ναι, αλλά να πάνε να γαμηθούν αυτοί οι survivalists που τα ανεβάζουν όλα στο TikTok και βλέπεις ότι οι μαλάκα π.χ. σου δείχνουν πώς να μαγειρέψεις τη φύση και έχουν αέριο. Α, ναι. Βγάζει ο άλλος ολόκληρη κουζίνα από κάπου. Από ένα backpack βγάζει τηγάνια, φριτέζες. Εντάξει, να σου πω κάτι. Φουρνάκι. Όχι, κοίτα, εγώ βλέπω. Επειδή μου αρέσει να ψαρεύω γενικά. Ωραία. Βλέπω στο TikTok βίντεο με ψάρεμα. Μεταφορικά πάντα μιλώντας. Μεταφορικά και πρακτικά. Όχι, όντως ψαρεύει. Όντως ψαρεύω. Ναι. Φέτος το καλοκαίρι πήγα για ψάρεμα. Πήγα fishing trip. Έπιασε τίποτα, πιάστε τίποτα. Ναι, ανέβασα story, ρε μαλάκα. Πού είστε στη λίμνη. Στη λίμνη Τσιπλούρ, μαλάκα. Καλά, θα τα δείξω μετά. Και που επικοινωνεί. Πω από κοίτα ένα λούτσο, ναι, με το στάδιο. Ήταν λίμνη, δεν για λούτσους, εντάξει, είχε κυπρίνους. Τέλος πάντων, επειδή μου αρέσει να ψαρεύω γενικά. Μια δεκομαχιά από μια αρκούδα και θα το πάρεις σε λίγο. Και τέλος βλέπω βίντεο από ψάρεμα. Και κάποιοι είναι ψαράδες οι οποίοι το παίζουν survivalist εντός εισαγωγικών. Για τους φίλους που δεν βλέπουν που έκανα αυτή την κίνηση. Εγώ πάω για ψάρεμα κάποια μέρα. Ναι, οπότε γουστάρεις. Λοιπόν, είναι εκείνη η τύπη, Βλέπω ξέρω στην εγώ. παραλιακή μαλάκα, Ούτε 6 καν, ώρα το μαλάκα, ξημέρωμα. Η καταληλημένη παραλία θα πάμε. Γιατί είναι εκείνη τα πιο ωραία, να ξέρεις. Τα καλύτερα ψαρέματα γίνονται όταν είσαι μόνος σου, αράζεις, βάζεις το ραδιοφωνάκι σου. Το ραδιοφωνά, ο Ναι. θείος μάλακα εδώ. Είμαι θείος στο ψάρεμα, εντάξει. Ο θείος από το νησί. Είμαι θείος στο ψάρεμα. Και οι δυο σας. Και τι έλεγα. Ναι, έλεγα ότι βλέπω κάποιους ψαράδες που το παίζουν survivalist, οι οποίοι λένε catch and cook. Δηλαδή, ό,τι πιάσω θα το φάω. Αν Ωραία. έχει κάνει μετά ένα λες και αυτό θερμαϊκό. Όχι, εντάξει, δεν με νοιάζει αυτό. Οκ. Και λέει, we season it with... Όχι, αυτό είναι οκ, αυτό είναι οκ. Απλά δεν γίνεται να μου βγάζει με εδώ γκαζάκι, ρε μαλάκα, μες στη μέση του δάσου και να μου τηγανίζει με το τηγάνι το τεφάλι, ρε μαλάκα. Να μου τηγανίζει με το τεφάλι το τηγάνι το ψάρι που έπιασες. Είσαι βλάκας. Αυτό και αν είναι ότι είμαι έτοιμος για όλο. Ναι, Bear Grylls, παιδιά. Bear Grylls, όποιος ξέρει τον Bear Το Grylls. θυμήθηκε ρε μαλάκα. Μαλάκα, ο Bear Grylls είχε και ολόκληρη σειρά στον Netflix. Το ξέρω. Είχε και πολλές σειρές στην τηλεόραση. Ναι. Ο Bear Grylls, παιδιά, για να ξέρετε, είναι ο μοναδικός. Wikipedia. Education. Εάν θέλετε να δείτε κάποιον ο οποίος ξέρει όντως να κάνει ελεύθερο κάμπινγκ και προκαλώ αυτή τη στιγμή
όλους όσους κάνουν κάμπινγκ το καλοκαίρι και ελεύθερο και οργανωμένο να δούνε 4 σειρές του Bear Grylls, όποιες θέλουν αυτές και αυτοί. Ωραία. Και να πάνε να τον μιμηθούν. Αυτό θέλω. Σκοπός μου. Fucking trap! Μέρες δεν έχεις κάτσει, ξέρω εγώ, να βλέπεις TikTok στο σπίτι της μάνας σου με μία ψαλόσπα επειδή είσαι άρρωστος, επειδή προφανώς θα ανεβάσει πυρετό επειδή δεν θα αντέξεις τη θερμοκρασία της φύσης. Τόσο αγαπάς. Όχι μπρο, εγώ απλά προκαλώ αυτούς που κάνουν κάμπινγκ το καλοκαίρι να πάνε να δουν βίντεο του Bear Grylls και να πούνε «Α, μαλάκα, αυτό πρέπει να το κάνω κι εγώ». Και να πάνε να κάνετε αυτό. Να ποτάνε στη Σκανδιναβία να ψαρεύουμε στους κόκκινους ολομούς. Μπορεί να εκτιμήσουμε ότι έκανε την κίνηση Top G, Ποια κίνηση ήταν? Αυτό. Το Top G είναι αυτό. Όχι, είναι το εκνευρισμένο, ρε. Το εκνευρισμένο Top G. Εντάξει, απλά μου βγήκε. Αλλά το θέμα είναι ότι. Όχι ότι είμαι ο Top G, με λέγεις. Σοβαρευτείτε. Όχι ότι κι εγώ εμένα. Όχι ότι κι εγώ είμαι ένας Top G. Αλλά αυτό που σας λέω εγώ, φασέοι και φασές, απλά πηγαίνετε, δοκιμάστε ένα extreme version αυτού που κάνετε. Γιατί είστε αυτιστικοί άμα δεν το κάνετε έτσι και δεν το κάνετε σωστά. Και αλήθεια, σας εύχομαι τον χειρότερο, το πιο απελπιστικό, το πιο αργό και το πιο εξευτελιστικό θάνατο. Και να μην βρουν τα κόκαλά σας ποτέ. Αλήθεια. Δεν θα λείψετε σε κανέναν. Και μετά από αυτό το χαρούμενο διάλειμμα με τις ευχές, μόνο δεν πιστεύω ήρθε. Το 50 είναι. Είμαστε στο τελευταία 3 λεπτά. 3 λεπτά. Ναι. Ένα η ώρα ήταν κράση. Μαλάκα, κοίτα, η αλήθεια είναι ότι πάλι στα τελευταία 10 λεπτά άρχισαν τους θανάτους. Από τους θανάτους, ναι. Γενικά θανάτους. το αγαπημένο σου κομμάτι έχει αρχίσει από το δεύτερο μισό. Σας έχω πάει πιπακόλο στο δεύτερο μισό, μαλάκες, δεν έχετε μιλήσει Μαλάκα, καθόλου. Σας είδες έχω γαμίσει. είδες για να έχεις όρεξη, ρε φίλε. Για να ξαναξεκινάς το κράξιμο. Έχω έρθει με πολύ όρεξη. Το Η αλήθεια είναι για αυτό το βλέπω. επεισόδιο, επειδή ανυπομονούσα πολύ καιρό για τη δεύτερη σεζόν. Έπρεπε. Για την αρχή της δεύτερης σεζόν. Συγγνώμη Γιώργο και Τέντι. Σιγά. Εγώ κεφαλικά θα πάω να μιλήσω, οπότε καλά. Οπότε, στο επόμενο επεισόδιο, παιδιά, θα πιάσουμε. Θα κάνει υπόσχεση για το επόμενο Θα επεισόδιο. κάνω τώρα. υπόσχεση για το επόμενο επεισόδιο. Δεν θα γίνει ποτέ. Δάσκαλε που δίδασκες, πρόσχε, μην το πάθεις. Κανόνισε μετά να μας αλλάξει το θέμα, δάσκαλε που δίδασκες. Όχι. Ανδρικές και γυναικές φιλίες θα πιάσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Εγώ σου Και είπα θα πως έχουμε κάνω. και special guests. Εγώ μόνο έτσι κάνω το επεισόδιο, αυτό το θέμα. Θα το κάνουμε. Αλλά δεν θα με κράζετε μουνόπανα. Εμείς! Ναι, γιατί είστε μουνόπανα. Εμείς κάνουμε τέτοια πράγματα. Γιατί είστε Γιώργη, μουνόπανα. Και τα- Γιώργη, τι λέει. Επίσης, εσένα πρέπει να Να σου πω βάλω την κάτι. παλίστρα μέσα που ήμουν έτοιμος να ρίξω. Μουνόπανα. Αλλά να σας πω κάτι. Μου λείψα. Και εμένα, μου λείψε πάρα πολύ το Ναι. φάσκι. Εσείς, εμείς και οι 13 φans μας, Και οι 14. 14, we're back again, Αλλά είναι bitches. σας αγαπάμε όλους να ξέρετε. Αγαπούμε Έτσι, όλους. έτσι. Αγαπούμε. Η οικογένεια του Εκτός αν Φάσκετ. κάνετε ελεύθερο κάμπινγκ. Είστε φασέοι. Και Και άμα είστε αντιφάσκι. Κύπροι, τότε δεν σας αγαπάμε. να Ναι, πεθάνετε. ειδικά άμα είστε Κύπροι να πεθάνε. Το φάσκι και αντιφάσκι έρχονται πολύ ωραίες ιδέες στο φάσκι. Να ξέρετε. Επιστρέψαμε Επιστρέφουμε δυναμικά. πολύ δυναμικές ιδέες Έτσι. στη δεύτερη σεζόν. Έτσι. Και ελπίζω να το διασκεδάσετε όσο το διασκεδάσουμε κι εμείς. Γιατί υπάρχει μια έκπληξη την οποία δεν μπορούμε να σας στείλουμε. Σταμάτα. Να σας στείλουμε. Να μην το κάνω λίγο teaser. Όχι. Marketing. Σταμάτα Marketing. καλέ. Θα το κράσω σε όλη τη σεζόν, αυτό θα λέω. Ναι. Θα το λέει σε όλη τη σεζόν, Σε όλη και τη σεζόν, για μετά θα σου φάσει. Α, αυτό ήτανε. Όχι, δεν ήταν αυτό. Ήταν. Εντάξει. Αγάπες μου. Ψυχούλες μου. Ήμουνα ο Νίκος. Αστεράκια. Αστεράκια μου. Ήμουνα ο Νίκος λοιπόν. Ήμουν ο Τέντι. Ήμουν το κεφαλικό που είσαι από το Στο τελευταίο Τον κεφαλικό κύτταρο. Γιώργο. Και μέχρι την επόμενη φορά. Καλό σας, ναι.